Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και στέλνω θερμούς χαιρετισμούς σε όλο τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ και νιώθω απέραντη ευγνωμοσύνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούν να σας ταιριάζουν πάντα. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Πάμε να δούμε το θέμα μας και μην ξεχνάτε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, τι θα κάνει. Απλά ερωτήματα. Εσείς βάζετε στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο και εγώ θα σας απαντήσω. Λοιπόν, επιλέγετε. Ροζ χαλαζία αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Οκ. Ένα μήνυμα για όλες και όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Τροχός της τύχης. Μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Μπορεί να μην την περιμένετε. Έτσι, να είναι ένα γεγονός που μπορεί να σας ευνηδιάσει. Εγώ εύχομαι να είναι πολύ ευχάριστο αυτό το γεγονός. Παραδοσιακά θεωρείται μια θετική κάρτα. Οπότε εννοείται ότι μένουμε στα θετικά. Μία κάρτα μονάχη της είναι, πετάχτηκε. Προφανώς λοιπόν είναι πολύ σημαντικό μήνυμα για κάποιους από εσάς ότι αν βρίσκεστε στο κάτω μέρος του τροχού θα ανέβετε επάνω. Επίσης, για κάποιους άλλους που μπορεί να περιμένετε να εξελιχθεί μία κατάσταση και βλέπετε ότι καθυστερεί πολύ, η κάρτα λέει ότι προκειμένου μία κατάσταση να φτάσει στην ολοκλήρωσή της και να γυρίσει ο τροχός, χρειάζεται να περάσει κάποια απαραίτητα στάδια, άρα χρειάζεται και υπομονή. Αυτά. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, έχουμε τον κρεμασμένο. Είστε κάποιοι προβληματισμένοι, σκέφτεστε τι να κάνετε, τι ακριβώς συμβαίνει εδώ, άραγε. Μπορεί όλο αυτό να συμβαίνει, να σας συμβαίνει εξαιτίας της συμπεριφοράς κάποιου άλλου ανθρώπου, αυτού που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Το θέμα είναι ότι πρέπει να πάρετε το χρόνο σας. Είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που μας δίνει εποχή, όχι ακριβώς χρονικό διάστημα, αλλά μας δίνει εποχή. Αναφέρεται στο φθινόπωρο η κάρτα. Πέρασε το καλοκαίρι, ήρθε το φθινόπωρο εδώ. Λοιπόν, τώρα, να ξέρετε ότι καταρχάς αυτό που σας είπα, να πάρετε το χρόνο σας. Και δεύτερον, πολύ σημαντικό είναι ότι η κάρτα σας καλεί να πάρετε γενναίες αποφάσεις για τη ζωή σας. Δηλαδή, αν βιώνετε μία κατάσταση η οποία δεν σας ωφελεί σε τίποτα, είναι στενάχωρη, μπορεί να σας κάνει ακόμα και κακό και εσείς έτσι μπορεί να αρνείστε πνευματικά να κάνετε μία αλλαγή στη ζωή σας, ίσως έχει έρθει η στιγμή να το σκεφτείτε πιο σοβαρά αυτό και να αποφασίσετε με γνώμονα το δικό σας καλό. Εάν υπάρχει κάποιος πολύ σημαντικός λόγος που νιώθετε ότι θέλετε να θυσιαστείτε, να το κάνετε. Εάν όμως δεν υπάρχει σημαντικός λόγος,
για να θυσιαστείτε, δεν πρέπει να το κάνετε. Δεν ξέρω αν βοήθησα, εύχομαι και ελπίζω. Λοιπόν, πάμε. Να δούμε τώρα 3 στήλες. Τι σκέφτεται? Βασιλιάς των Ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα. Εδώ σίγουρα έχουμε έναν άνθρωπο της δράσης, του πάθους, της δημιουργικότητας, πολύ ερωτικός, έτσι τα μπαστούνια έχουν πολύ έντονο αυτό το χαρακτηριστικό. Και επίσης να ξέρετε όμως ότι δεν βιάζεται αυτός ο βασιλιάς, ποτέ. Παίρνει το χρόνο του, αφήνει τις καταστάσεις να εξελίσσονται, χωρίς να βιάζεται. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό επίσης, για το συγκεκριμένο βασιλιά, δεν θυμάμαι αν είπα αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, ότι θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Αν νιώσει πίεση και καταπίεση, έχει φύγει. Τι νιώθει? Μεγάλη αρκάνα ο θάνατος, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Τώρα εδώ στη συγκεκριμένη κάρτα, επειδή έχει 2 εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες, θα περιμένω να ανοίξω και άλλες κάρτες για να καταλήξω στην τελική μου ερμηνεία. Γιατί μπορεί να δηλώνει το οριστικό τέλος, μπορεί να δηλώνει την αναγέννηση της σχέσης. Έτσι. Οπότε αυτό πάει σε αναμονή. Και τι θα κάνει? Λοιπόν, δεν θα κάνει κάτι. Προς το παρόν τουλάχιστον, έτσι με την πρώτη καρτούλα εκεί που έχουμε, γιατί φαίνεται ότι είναι σε πολύ μεγάλη πίεση, είναι πολύ στρεσαρισμένος αυτός ο άνθρωπος. Και όταν είμαστε υπό πίεση, συνήθως δεν αδρανοποιούμαστε κιόλας, έτσι, είναι σαν να έτσι γκρεμίστηκε αυτός ο βασιλιάς. Γιατί είπαμε, εδώ έχουμε δυναμισμό, πολύ, είναι πάρα πολύ δυναμικό βασιλιά. Φυσικά, όπως το έχω πει και άλλες φορές και το έχω πει και για τον Αυτοκράτορα, που είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης και μεγάλη αρκάνα, ότι μπροστά στον έρωτα τα κάστρα καταραίουν. Κάπως έτσι έχει γίνει και εδώ. Για να δούμε εδώ, τι σκέφτεται. Μάλιστα, σκέφτεται έτσι ότι μάλλον θέλει να αποκατασταθεί η σχέση σας. Θα περιμένουμε επιβεβαίωση. Ναι. Την έχουμε την επιβεβαίωση, παιδιά, σε μεγάλο βαθμό. Λοιπόν. Πιστεύει ότι σας έχει αδικήσει και θέλει να την αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Έχουμε και το ζώδιο των διδήμων εδώ, αλλά προβληματίζεται πάρα πολύ. Δεν είναι έτοιμος, παύλα, έτοιμη για τους κυρίους της παρέας να το κάνει ακόμα, να ξέρετε. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, τι θα κάνει, μάλιστα. Παιδιά, δεν είναι μόνος του αυτός ο άνθρωπος. Τώρα εντάξει, δεν έχω δει κάρτα που να μου δηλώνει παράλληλη σχέση, κάτι τέτοιο, αλλά μπορεί οι φιλίες του, μπορεί οι παρέες του, οτιδήποτε, έτσι. Φαίνεται ότι, δεν ξέρω, σαν να βάζουν λόγια εναντίον σας. Ενώ υπάρχει συναίσθημα και υπάρχει πρόθεση, τώρα για κάποιες περιπτώσεις φυσικά δεν μπορώ να το αποκλείσω ότι μπορεί να υπάρχουν και παιδιά, εντάξει, ανάμεσά σας. Μπορεί εσείς να έχετε παιδιά ή μπορεί εκείνος ή εκείνη. Αλλά σίγουρα υπάρχουν και κάποια πρόσωπα τα οποία μπαίνουν ανάμεσά σας, επεμβαίνουν και δεν αφήνουν τις εξελίξεις να τρέξουν. Δεν αφήνουν τον άνθρωπο αυτόν να κάνει πράξεις, αυτά που σκέφτεται και αυτά που νιώθει.
Για να δούμε. Τι σκέφτεται, τι νιώθει, τι θα κάνει. Οκ, λοιπόν, εντάξει. Οι τρεις τελευταίες κάρτες και τελικές κάρτες του ανοίγματος σας είναι πάρα πολύ θετικές. Πραγματικά πάρα πολύ θετικές. Εδώ λοιπόν στο τι σκέφτεται, έτσι, σκέφτεται προφανώς ότι θέλει να είστε μαζί. Για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι θα σας ζητήσουν και ακόμα και να συγκατοικήσετε, τουλάχιστον αυτό σκέφτονται, γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης. Μία κάρτα η οποία σχετίζεται με το σπίτι, με γιορτές, με το γάμο επίσης, οπότε να ξέρετε ότι πραγματικά είστε κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Και φυσικά αν δεν ήσασταν, δεν θα βλέπαμε και όλες αυτές τις κάρτες του προβληματισμού και του στρες και της δυσκολίας. Γιατί κάποιον άνθρωπο που δεν τον ενδιαφέρεται, θα βλέπαμε άλλες κάρτες. Ό,τι να είναι θα βλέπαμε, άλλα ντ' άλλα. Λοιπόν, εδώ με τον ήλιο, θα πω για άλλη μια φορά ότι εδώ ενισχύεται με τον ήλιο, που είναι μια κάρτα άμεσα συνδεδεμένη με τα παιδιά, ότι μπορεί να υπάρχουν παιδιά ανάμεσά σας. Επίσης, μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι είστε το κέντρο του κόσμου αυτού του ανθρώπου. Ότι είστε πολύ σημαντικοί στη ζωή τους. Μία κάρτα εξαιρετική, πολύ αγαπημένη, η οποία φέρνει χαρά, φέρνει διάβγεια μετά από μια δύσκολη περίοδο της ζωής, φέρνει αισιοδοξία, φέρνει επιτυχία και γενικά πάρα πολύ θετικές εξελίξεις. Και εδώ είναι στο τι νιώθει. Τι θα κάνει. Έχουμε έναν ακόλουθο πεντάκτηνο και φυσικά οι ακόλουθοι όπως και οι άσοι μιλούν για καινούρια ξεκινήματα. Ο συγκεκριμένος, επειδή έχει ενέργειες και ποιότητες των πεντακτήνων, έχουμε πολύ αργές εξελίξεις. Πολύ αργές εξελίξεις, έτσι. Αργά και σταθερά βήματα, αλλά θέλει και τεράστια υπομονή για να μπορέσεις πραγματικά να ανταπεξέλθεις σε όλο αυτό, γιατί θα πάει μακριά. Δηλαδή το θεωρώ σίγουρο, για κάποιους τουλάχιστον από εσάς, για όσους, σε όσους ταιριάζουν αυτά που λέω, ότι θα υπάρξουν, ότι θα υπάρξει επιστροφή αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας, αλλά δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Είναι κάτι που θα πάρει πολύ χρόνο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι σκέφτεται, τι νιώθει και τι θα κάνει ο άνθρωπος που έχεις βάλει στο μυαλό σου. Wow, θα πω, με αυτή την υπέροχη κάρτα βάσης εδώ που είναι ο βασιλιάς κούπα, που είναι ο βασιλιάς της αγάπης. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού, απλή αναφορά. Από εκεί και πέρα προφανώς οι περισσότεροι που είστε εδώ, αν όχι όλοι, θέλετε να μάθετε για κάποιον άνθρωπο τον οποίον αγαπάτε πάρα πολύ.
γιατί εδώ έχουμε την αληθινή αγάπη, τη βαθιά αγάπη, την ώριμη αγάπη, τη θεραπευτική αγάπη. Σ' αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Το οποίο είναι. Αυτή είναι η αγάπη. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι αντίστοιχα να δούμε και για την άλλη πλευρά και πάμε να δούμε. Τι σκέφτεται? Μάλιστα, εδώ έχουμε κάτι ερωτηματικά αρχίζουν και μπαίνουν, γιατί έχουμε πολλά, αυτή η κάρτα έχει πάρα πολλές ερμηνείες. Μπορεί να δηλώνει σχέσεις εξ αποστάσεως, άρα αυτό είναι ένα πρόβλημα. Μπορεί να δηλώνει παράλληλη σχέση. Μπορεί να δηλώνει ότι δεν είστε συντονισμένοι στα ίδια συναισθήματα και δεν επιθυμεί δέσμευση, γιατί είναι και η κάρτα των ανοιχτών σχέσεων. Οκ. Αυτό είναι το τι σκέφτεται. Σκέφτεται πολλά. Τι νιώθει? Εδώ έχουμε το διάβολο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Είναι, όπως το λέω κάθε φορά, μία από τις δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Πάντα δείχνει την υπερβολή στα πάντα. Γι' αυτό είναι η κάρτα που συνδέεται με τους εθισμούς. Επίσης συνδέεται με τις αιμονές, με την υπερβολή σε οτιδήποτε όπως σας είπα, με μάχες και προκλήσεις της ζωής, με εγκλωβισμό κλπ. Κλπ. Θα το δούμε. Τι νιώθει? Wow, παιδιά, τι γίνεται? Και όμως το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά. Πάρα πολύ ψηλά. Άσος κούπα. Εντάξει, δεν μπορούσαμε να έχουμε και καλύτερη απάντηση στο συναίσθημα, τουλάχιστον στο συναίσθημα, να μας εξισορροπήσει λίγο τις υπόλοιπες κάρτες. Τι σκέφτεται? Όχι, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Εδώ είναι το τι νιώθει, εδώ είναι το τι θα κάνει. Θα έρθει να σας προσφέρει την κούπα του γεμάτη αγάπη. Λοιπόν, μπερδεύτηκα, με συγχωρείτε. Εδώ, στο τι σκέφτεται, υπό της πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Οπλιστείτε με πολλά τσουβάλια υπομονής, διότι είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Είναι ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες, αναμφίβολα. Αλλά πάρα πολύ αργός στις εξελίξεις του, έτσι. Λοιπόν, τι νιώθει? Σε δίλημμα είναι. Προβληματισμός πάρα πολύ μεγάλος υπάρχει. Κάποιοι είναι εγκλωβισμένους δηλαδή, ή εγκλωβισμένοι για τους κυρίους της παρέας, σε μια κατάσταση δύσκολη, που δεν μπορεί να ξεφύγει. Τι θα κάνει? Δεν θα κάνει τίποτα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Προς το παρόν τουλάχιστον, θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες βέβαια. Λοιπόν, γιατί φυσικά έτσι έχουμε δει ότι υπάρχουν δυσκολίες τεράστιες και εδώ βλέπουμε το θρήνο. Αυτός ο άνθρωπος έτσι είναι ντυμένος στα μαύρα, το κεφάλι σκυμμένο, θρηνεί, πενθεί για το χωρισμό σας. Ωραία, που λέει ο λόγος. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τι σκέφτεται? Έχει συναισθήματα, παιδιά, έχει συναισθήματα. Μας δηλώθηκε ξεκάθαρα ότι έχει συναισθήματα. Τι νιώθει? Σαν ανεβαίνει ένα βουνό που δεν ανεβαίνει αυτό το βουνό με τίποτα. Κοιτάξτε το κοντά πως είναι. Δυσκολίες, εμπόδια, ανατροπές, καθυστερήσεις, προβλήματα. Τι θα κάνει? Wow! Λέτε να κάνει αυτό εδώ. Οι υπέροχοι αυτοί πελαργοί, στην κυρία Λένορμαν, μιλούν για αλλαγή εποχής. Λένε, αλλάζω, γυρίζω σελίδα στη ζωή μου, τα αλλάζω όλα. Οκ. Θα το δούμε. Θα το δούμε.
Μάλιστα. Λοιπόν, τι σκέφτεται? Εγώ θεωρώ εδώ με τον τροχό της τύχης ότι αυτό που σκέφτεται ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι να μπορούσε να βρεθεί ένας απομηχανής θεός που να δώσει τη λύση και να φέρει τα πάνω κάτω στην ιστορία σας ώστε να μπορείτε να είστε μαζί. Τι νιώθει? Νιώθει πάρα πολύ άσχημα, δεν ξέρω αν έχει φύγει αυτός ή αυτή, αν έχετε φύγει εσείς. Πάντως υπάρχει εδώ ενοχή, υπάρχει εστίαση σε εσάς βέβαια που έχει αφήσει πίσω, υπάρχει θλίψη, απογοήτευση. Τι κρίμα που δεν τα καταφέραμε να είμαστε μαζί. Στο τι νιώθει, εδώ έχουμε μία κάρτα απώλειας και πάλι, γιατί εδώ όμως είδαμε τη συναισθηματική απώλεια, εδώ δεν είναι, είναι κυρίως οικονομική, όμως εδώ δεν νομίζω ότι έχει αυτή την ερμηνεία η κάρτα, γιατί κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα. Άρα μπορεί να δηλώνει πολύ έντονο στρες και άγχος και επίσης να μιλά για μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση η κάρτα. Για να δούμε. Εντάξει, η τελευταία σειρά που άνοιξα είναι πολύ ανατρεπτική, η αλήθεια να λέγεται. Πρώτη κάρτα η δικαιοσύνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Οπότε θεωρώ ότι πιστεύει αυτός ο άνθρωπος ότι σας έχει αδικήσει πολύ, και θέλει να την αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Ή μπορεί να αναρωτιέται κατά πόσο είναι δίκαιο όλο αυτό που συμβαίνει κλπ. Έτσι. Και το μεγαλειώδες βέβαια είναι αυτό εδώ, διότι έχουμε ταύτιση της δικής σας κάρτας και της δικής του κάρτας στα συναισθήματα. Βασιλιάς κούπα. 2 φορές ο βασιλιάς κούπα. Λοιπόν, και αυτό είναι καταπληκτικό γιατί αφήνει, έτσι, ανοίγει δρόμους. Πόρτες διάπλατες, συναίσθημα λοιπόν πάρα πολύ ψηλά, συναίσθημα, πολύ, το έχουμε δει βέβαια έτσι κι αλλιώς. Αλλά εδώ υπάρχει μία μεγάλη επιβεβαίωση. Και στο τι θα κάνει, ξεκάθαρα με τον ακόλουθο μπαστούνι έχουμε το καινούριο ξεκίνημα. Άρα, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο διάβασμα, εδώ έχετε να περιμένετε μία πολύ μεγάλη ανατροπή. Θα έρθουν τα πάνω κάτω, όπως ακριβώς τα δηλώνει και ο τροχός της τύχης. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για σας. Όπα. Κάρτα βάσης στο διάβολο έχουμε. Εύχομαι να σας ταιριάζει μόνο ζωδιακά. Το έχω ξαναπεί αυτό κάποια στιγμή. Τώρα νιώθω ένα ντεζαβού. Λοιπόν, μπορεί να μην ήταν σε δικό σας άνοιγμα. Εννοώ στο νούμερο 3. Λοιπόν, ο διάβολος εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό, και επειδή η κάρτα βάση είναι πάντα δική σας κάρτα και μας λέει το πώς μπορεί να νιώθετε ή σε τι φάση ζωής βρίσκεστε ή γιατί παρακολουθείτε το άνοιγμα,
Είναι πολύ πιθανό να νιώθετε εγκλωβισμένοι με αυτόν τον άνθρωπο, ότι δεν μπορείτε με τίποτα να ξεφύγετε από αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι, εκεί έχετε ίσως και αιμονή μαζί του. Είναι μια δύσκολη κάρτα, είναι μια κάρτα η οποία δείχνει και εγκλωβισμό σε μια κατάσταση που νιώθετε πιθανότατα ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει όμως, τι γίνεται μάλλον με την άλλη πλευρά. Τρεις στήλες εδώ έχουμε και πάμε να δούμε. Τι σκέφτεται. Τι σκέφτεται. Μόνο σκέφτεται. Εδώ έχουμε μία κάρτα. Είναι μεγάλη αρκάνα. Και μιλά για αποκαλύψεις. Δεν ξέρω, μπορεί να σας έχει πει πολλά ψέματα. Και να φοβάται ίσως κιόλας τις αποκαλύψεις. Αλλά είναι μια κάρτα που δηλώνει ότι θα γίνουν και αποκαλύψεις. Τι νιώθει. Όλο μεγάλη αρκάνα θα ανοίγουμε στο δικό σας άνοιγμα. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. 3 κάρτες και οι 3 μεγάλη αρκάνα. Εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την υπομονή και την αναμονή. Οπότε κάνει υπομονή και περιμένει. Τι περιμένει θα το δούμε παρακάτω. Τι θα κάνει. Φαίνεται ότι νιώθει πως είναι δεμένος χειροπόδαρα ή δεμένη για τους κυρίους της παρέας. Εγκλωβισμός. Εν τω μεταξύ να ξέρετε ότι ο διάβολος έχει κάποιες ενέργειες, μοιάζουν πάρα πολύ με τις κάρτες εδώ. Πάρα πολύ. Όσον αφορά το είμαι εγκλωβισμένος σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορώ να ξεφύγω. Πάλι μεγάλη αρκάνα, εντάξει, τι να κάνουμε, αυτά θέλουν οι κάρτες να στείλουν ως μηνύματα. Μπορεί να σκέφτεται, παιδιά, να σας ζητήσει συγγνώμη και να σας ζητήσει και μία δεύτερη ευκαιρία, μία αλλαγή. Σκέφτεται, σίγουρα σκέφτεται μία αλλαγή. Τι νιώθει. Σας νιώθει σαν να είστε οικογένειά του. Ένας δικός του άνθρωπος. Βαθύ συναίσθημα, όριμο συναίσθημα, αμοιβαιότητα. Πολύ... Τι θα κάνει. Άμα το κάνει αυτό, μπράβο, καταπληκτικό. Ξεκαθαρίσματα, Λοιπόν, δύσκολα ξεκαθαρίσματα, γιατί έχουμε σπαθιά. Και τα σπαθιά στερούνται, δεν έχουν συναισθήματα. Βάζουν τη λογική μπροστά, την αλήθεια, τη δικαιοσύνη. Μπορεί να έχουμε να κάνουμε και με λόγια σπαθιά, σκληρά λόγια λοιπόν, έτσι. Αλλά από την άλλη είναι και απαραίτητο να γίνονται τα ξεκαθαρίσματα, να μην υπάρχουν ψευδαισθήσεις, ούτε θολά τοπία, ούτε τίποτα. Για να δούμε όμως, όντως θα γίνουν όλα αυτά. Μάλιστα. Λοιπόν, η κυρία Λένορμαν, τι σας λέει. Σκέφτεται ότι αυτή είναι μία δύσκολη περίοδος και ότι θα περάσει. Θα φύγουν τα σύννεφα και θα ξαναβγεί ο ήλιος στις ζωές σας. Πολύ συναίσθημα, παιδιά. Πολύ συναίσθημα. Έτσι. Πολύ συναίσθημα. Ξεκάθαρο. Και εδώ θέλει, επιθυμεί να πάρει ο καθένας αυτό που του αξίζει. Και με τα σπαθιά από πάνω είναι και πολύ πιθανόν να γίνει. Θα ανοίξουμε φυσικά και άλλες κάρτες και θα δούμε.
Μάλιστα. Λοιπόν, τι σκέφτεται? Σκέφτεται ότι έχει τη δύναμη να κάνει ό,τι θέλει. Να πετύχει, για να το πω καλύτερα έτσι, να πετύχει. Τη μία στιγμή μπορεί να σκέφτεται έτσι και την άλλη στιγμή μπορεί να σκέφτεται ότι δεν μπορεί να διαχειριστεί αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Είναι δηλαδή σαν να είναι πάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή αυτός ο άνθρωπος, να βαδίζει μία έτσι ότι θα πέσει. Λοιπόν, παρόλα αυτά είναι το συναίσθημα το οποίο τον κάνει να αντιδρά. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί δεν αφήνεται. Και από τη στιγμή που δεν αφήνεται σημαίνει ότι το παλεύει. Γιατί πιστεύει ακράδαντα ότι οι δυο μαζί μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου. Εδώ τα σπαθιά έχουν πέσει κάτω και η καρδούλα έχει γάζες και πάει να αναρρώσει, πάει να θεραπευτεί. Και εδώ βεβαίως με αυτόν τον υπότι μπαστούνι ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς που έχουμε ταχύτητα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, έχουμε ταχύτητα εδώ. Έχουμε δράση, έχουμε ένταση, έχουμε ενθουσιασμό, έχουμε πάθος. Θεωρώ λοιπόν ότι οι εξελίξεις θα είναι πολύ σύντομες. Τώρα ακριβή χρόνο δεν μπορώ να σας δώσω, έτσι. Δεν υπάρχει τέτοια ακρίβεια στην Ταρό και πουθενά θεωρώ όσον αφορά τις προβλέψεις. Αλλά το αποτέλεσμα στο τι θα κάνει δείχνει ξεκάθαρα ότι έρχεται προς το μέρος σας. Το βλέπετε έτσι, εδώ καβαλάει το άλογο του και τρέχει. Λοιπόν, για να συνοψίσουμε εδώ, να δούμε τι γίνεται. Ξεκινάμε με κάπως δύσκολες σκέψεις, δηλαδή σας είπα ότι μπορεί και να σας έχει πει και ψέματα, μπορεί να φοβάται ή μπορεί να σκέφτεται μήπως γίνουν αποκαλύψεις. Από την άλλη σκέφτεται επίσης ότι επιθυμεί μια πολύ μεγάλη αλλαγή ανάμεσά σας, αν δεν είστε δηλαδή μαζί, να είστε μαζί, έτσι. Και σκέφτεται ακόμη ότι αυτή είναι μια περίοδος στη ζωή σας που θα περάσει, θα φύγει και θα ξαναβγεί ο ήλιος και όπως σας είπα, τη μία έτσι αναθαρεύει και λέει εντάξει, όλα, μπορώ να το φτιάξω όλα και μετά λέει τίποτα δεν μπορώ να κάνω, εκεί μπαλαντζάρι. Όμως, όπως σας είπα και πριν, το συναίσθημα τον κρατάει, τον κινητοποιεί ή την για τους κυρίους της παρέας. Γιατί είναι πολύ υψηλό το συναίσθημα και φαίνεται ξεκάθαρα ότι τελικά θα πάρει τη μεγάλη απόφαση και να κάνει ξεκαθαρίσματα και να επιστρέψει σε εσάς. Και όσοι το επιθυμείτε, με το καλό να τους δεχτείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.